Χαίρετε, καλώς ήρθατε και σήμερα βρίσκω την ευκαιρία να μιλήσουμε για το ρίσκο. Γιατί κάποιοι άνθρωποι παίρνουν ρίσκα και κάποιοι άλλοι δεν παίρνουν ρίσκα. Και σε ρωτάω, γιατί το να παντρευτείς δεν είναι ρίσκο, το να κάνεις παιδί δεν είναι ρίσκο, το να φύγεις από το σπίτι των γονιών σου ή το να ξεκινήσεις μια επιχείρηση, όλα αυτά είναι ρίσκο. Όλη η ζωή είναι ρίσκο. Ακόμη και όταν πιστεύεις ότι δεν παίρνεις κάποιο ρίσκο, πάλι ρίσκο παίρνεις. Απλώς παίρνεις το ρίσκο να μείνεις εκεί που βρίσκεσαι. Και πολλές φορές αυτό είναι το μεγαλύτερο ρίσκο απ' όλα. Εγώ παντρεύτηκα στα 25 μου, έφυγα από την οικογένειά μου και πήγα να μείνω με την Εύα στη Λούτσα. Η δουλειά μου ήταν στο κέντρο της Αθήνας. 40 λεπτά για να πάω με το αυτοκίνητο. Τότε δεν είχε και πάρα πολύ κίνηση. Σήμερα θέλει μια ώρα. 40 λεπτά να γυρίσω λοιπόν. Δεν ξέραμε να μαγειρεύουμε, δεν ξέραμε να πηγαίνουμε σωστά στο σούπερ μάρκετ, δεν ξέραμε τι σημαίνουν τα καύσιμα, δεν ξέραμε τι σημαίνουν τα έξοδα ενός σπιτιού, δεν ξέραμε τίποτα. Αλλά μπήκαμε. Πρόσεξε, δεν λέω ότι ήμασταν έτοιμοι, λέω ότι μπήκαμε. Γιατί υπάρχει μια τεράστια διαφορά ανάμεσα σε αυτόν που περιμένει να είναι έτοιμος και σε αυτόν που αποφασίζει να γίνει έτοιμος μέσα από τη ζωή. Εκεί έγινα άντρας. Όχι επειδή παντρεύτηκα απλώς, αλλά επειδή έφυγα από την προστασία. Εκεί κατάλαβα τι σημαίνει ευθύνη. Κατάλαβα ότι όταν τελειώνει ο μήνας, κάποιος πρέπει να πληρώσει το σπίτι. Κάποιος πρέπει να βάλει βενζίνη, κάποιος πρέπει να πάρει αποφάσεις. Και αυτός ο κάποιος έγινα εγώ. Η ευθύνη δεν έρχεται όταν είσαι έτοιμος, η ευθύνη σε κάνει έτοιμο. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβεις για το ρίσκο. Δεν μπαίνεις επειδή δεν φοβάσαι. Μπαίνεις επειδή καταλαβαίνεις ότι αν δεν μπεις, δεν πρόκειται ποτέ να εξελιχθείς τον άνθρωπο που πρέπει να γίνεις. Το 2011 ξεκίνησα την επιχείρησή μου. Υπάλληλος ήμουνα και τι μου έλεγαν, πήγαινε να γίνεις πάλι υπάλληλος. Να δουλέψεις delivery, να βρεις μια δουλειά με σταθερό μισθό, θα παίρνεις τα tips σου, να είσαι ασφαλής. Ασφαλής, πρόσεξε αυτή τη λέξη, γιατί όταν ακούς έναν άνθρωπο να σου λέει να διαλέξεις την ασφάλεια, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις τι ζωή έχει δημιουργήσει ο ίδιος με αυτή την ασφάλεια. Αν είχα ακούσει τότε αυτούς τους ανθρώπους, μπορεί να είχα ένα μισθό, μπορεί να είχα και κάποια tips. Αλλά μετά από μερικά χρόνια κατάλαβα ότι η τεράστια μαλακία θα είχε παιχτεί αν δεν είχα μπει νωρίς στη δημιουργία της επιχείρησης. Δεν θα είχα απλώς χάσει χρήματα, θα είχα χάσει χρόνο. Και τα χρήματα ξαναβγαίνουν. Ο χρόνος δεν ξαναεπιστρέφει. Θα είχα ταΐσει για άλλα 10 ή 15 χρόνια μια ζωή που δεν ήταν δική μου. Γιατί κάποιοι έχουμε κάποιες ικανότητες παραπάνω. Ήμουν πολύ καλός φωτογράφος. Είχα πολύ καλή επικοινωνία με τους ανθρώπους. Είχα τεχνικές ικανότητες από τα 15 μου χρόνια. Μπορούσα να καταλάβω τα μηχανήματα, μπορούσα να πουλήσω, μπορούσα να δημιουργήσω σχέσεις, είχα ταλέντο. Αλλά για περισσότερα από 15 χρόνια, ο μοναδικός άνθρωπος που δεν απόλαυσε πραγματικά τις δεξιότητές μου ήμουν εγώ. Σκεφτείτε το. Οι άλλοι απολάμβαναν τη δουλειά μου, οι άλλοι κέρδιζαν από τις ικανότητές μου, οι άλλοι έπαιρναν το αποτέλεσμα, μάλιστα συγκεκριμένα έπαιρνε και μεγάλο αποτέλεσμα και οικονομικό αποτύπωμα στην επιχείρησή του και εγώ έπαιρνα ένα μισθό. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο μισθός είναι κακός. Σημαίνει ότι όταν οι δυνατότητές σου είναι πολύ μεγαλύτερες από τη ζωή που ζεις, το να μην ρισκάρεις γίνεται αυτοκαταστροφή. Αυτό είναι πραγματικά ρίσκο. Να ζήσεις για πάντα κάτω από τις δυνατότητές σου. Εγώ έχω πάρει ρίσκα και έχω πληρώσει το κόστος. Υπήρχε μια περίοδος που δεν κοιμόμουν τα βράδια και οδηγούσα μηχανή την ημέρα. Ένα πρωινό πέρασα με κόκκινο, με χτύπησε φορτηγό, έσπασε το κράνος μου, με πήγαν στο νοσοκομείο και χρειάστηκα λάμα στα πόδια μου. Θα μπορούσα να το δω και να πω τέλος, δεν κάνω τίποτα. Φοβάμαι, κλείνομαι, προστατεύομαι. Αλλά εγώ κέρδισα κάτι από όλο αυτό. Κατάλαβα ότι πρέπει να ενεργοποιήσω τα όνειρά μου. Γιατί μπορεί να περιμένεις την κατάλληλη στιγμή, την κατάλληλη οικονομική κατάσταση, την κατάλληλη ψυχολογία, την κατάλληλη συγκυρία και η ζωή να τελειώσει περιμένοντας. Δεν είσαι αθάνατος. Δεν έχεις άπειρες προσπάθειες. Δεν έχεις άπειρα χρόνια. Άρα δεν μπορούμε να ζούμε σαν να έχουμε όλο το χρόνο του κόσμου. Όμως θέλω να προσέξετε κάτι εδώ. Δεν σας λέω να είστε απερίσκεπτοι. Δεν σας λέω να κλείσετε τα μάτια και να πέσετε από τον γκρεμό. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο θάρρος και στην απερισκεψία. Θάρρος είναι να είναι έτοιμος κάποιος να σηκώσει την μπάρα όσο και αν πονάει. Απερισκεψία είναι να μην λαμβάνεις μέτρα λοιπόν όταν σηκώνεις την μπάρα. Άλλο πράγμα το θάρρος, άλλο πράγμα η βλακεία. Πρόσεξε. Το θάρρος υπολογίζει το βάρος, υπολογίζει τον κίνδυνο. Ξέρει ότι μπορεί να πονέσει, αλλά αποφασίζει να σηκώσει. Η απερισκεψία δεν κοιτάζει τίποτα. Δεν κάνει σχεδιασμό, δεν έχει μηχανισμό, δεν έχει έξοδο, δεν έχει σύστημα, δεν ξέρει καν τι μπορεί να συμβεί. Εγώ σήμερα, όταν κοιτάζω μια επένδυση, δεν λέω απλώς πιστεύω στον εαυτό μου, πάμε. Όχι. Κοιτάζω τα σενάρια. Αν το σχέδιο πάει καλά, μπορεί να μιλάμε για 5-10 χιλιάδες ευρώ εισόδημα την ημέρα. Αν πάει μέτρια, μπορεί να υπάρχει χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ, να έχω τον εξοπλισμό και να υπάρχει κάποιο αποτέλεσμα. Αν δεν πάει καλά, ποιο είναι το κόστος? Μπορώ να το διαχειριστώ? Δεν με ενδιαφέρει απαραίτητα αν στο χειρότερο σενάριο
δεν είναι ευχάριστα τα πράγματα. Φυσικά και δεν θα είναι ευχάριστα σε ένα κακό σενάριο. Με ενδιαφέρει όμως αν είναι διαχειρίσιμο. Αυτό είναι όλο το παιχνίδι. Γιατί οι άνθρωποι συχνά περιμένουν να εξαφανιστεί ο κίνδυνος. Δεν πρόκειται να εξαφανιστεί. Το θέμα είναι να ξέρεις αν μπορείς να σηκώσεις το κόστος του. Και έχω κάνει και το αντίθετο λάθος. Έχω φοβηθεί. Μου είχε προταθεί μια μεγάλη δουλειά η οποία μπορούσε να μου φέρει περίπου 300.000 ευρώ ετήσιο τζίρο. Τι ήταν το πρόβλημα όμως? Θα ξεκινούσε με τρίμηνη επιταγή. Έπρεπε να χρηματοδοτήσω την παραγωγή. Φοβήθηκα και δεν πήρα τη δουλειά. Και τι κατάφερα? Τάισα έναν ανταγωνιστή μου. Πολλές φορές νομίζουμε λοιπόν ότι όταν δεν παίρνουμε μια απόφαση δεν συμβαίνει τίποτα. Είναι λάθος αυτό. Όταν δεν παίρνει μια ευκαιρία, κάποιο άλλο την παίρνει. Όταν δεν εξυπηρετείς εσύ τον πελάτη, θα τον εξυπηρετήσει κάποιο άλλο. Όταν δεν χρησιμοποιείς εσύ το ταλέντο σου, κάποιο λιγότερο ικανός αλλά πιο τολμηρός θα πάρει τη θέση που μπορούσες να έχεις εσύ. Άρα και το όχι έχει κόστος. Και πολλές φορές το κόστος του όχι είναι πολύ μεγαλύτερο από το κόστος του ναι. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μάθει από το σπίτι και το σχολείο ότι πρέπει να αριστεύουν. Πρόσεξε τώρα τι γίνεται εδώ. Ότι ο μέτριος βαθμός είναι κακός. Ότι ο κακός βαθμός είναι καταστροφή. Και τι κάνουν μετά? Προκειμένου να μην αντικρίσουν ένα χαμηλό βαθμό, δεν πάνε καν για εξετάσεις. Δεν ξεκινάς επιχείρηση, δεν εκφράζουν το ταλέντο τους, δεν κάνουν την πρόταση, δεν ζητάνε την πώληση, δεν πλησιάζουν τον άνθρωπο που τους ενδιαφέρει, δεν παντρεύονται, δεν κάνουν παιδί, δεν αλλάζουν ζωή και μετά λένε τουλάχιστον δεν απέτυχα. Όχι, απέτυχες χωρίς καν να εξεταστείς. Απέτυχες επειδή δεν μπήκες. Και επειδή δεν μπήκες, δεν πήρες ούτε κακό βαθμό, ούτε καλό βαθμό. Πήρες 0. Εγώ πιστεύω ότι ένα από τα σπουδαιότερα skills που μπορεί να σου δώσει η ζωή είναι να μαθαίνεις να παίρνεις τα κατάλληλα ρίσκα. Όχι οποιαδήποτε ρίσκα, το κατάλληλο. Βάλ' το στη σχέση σου, στην επιχείρηση, στις αποφάσεις, στις επενδύσεις σου και υπάρχει φόρμουλα γι' αυτό. Τρεις απλές ερωτήσεις όπως σας είπα και πριν. Πρώτη, ποιο είναι το καλύτερο που μπορεί να συμβεί αν όλα πάνε καλά παίρνοντας αυτό το ρίσκο? Όχι αόριστα, συγκεκριμένα. Τι μπορεί να κερδίσω δηλαδή, πού μπορεί να φτάσει η ζωή μου, πόσο μπορεί να αλλάξει η επιχείρησή μου, τι άνθρωπος μπορεί να γίνω. Και η δεύτερη ερώτηση που ακολουθεί είναι ποιο είναι το πιο πιθανό να συμβεί αν πάρω αυτό το ρίσκο. Όχι το τέλειο σενάριο, όχι η φαντασίωση, το πιθανότερο. Γιατί συνήθως ούτε το καλύτερο θα συμβεί, ούτε το χειρότερο. Συνήθως η πραγματικότητα βρίσκεται κάπου στη μέση. Το πιθανότερο αποτέλεσμα με πηγαίνει πιο κοντά στα όνειρα και στους στόχους μου. Με εξελίσσει, με δυναμώνει, με βάζει σε καλύτερη θέση. Και η τρίτη ερώτηση, η πιο σημαντική από όλες, ποιο είναι τελικά το χειρότερο σενάριο που μπορεί να μου συμβεί? Μπορώ να το διαχειριστώ? Αυτό είναι που ρωτάω. Δεν ρωτάω αν μου αρέσει, δεν ρωτάω αν θα πονέσω, δεν ρωτάω αν χάσω χρήματα, χρόνο ή ενέργεια. Είναι δεδομένο ότι μπορεί σε ένα κακό σενάριο να τα χάσει αυτά. Η ερώτηση είναι απλή. Όταν θα έχουν συμβεί όλα αυτά, μπορώ να το διαχειριστώ? Αν το καλύτερο σενάριο μπορεί να αλλάξει τη ζωή μου, αν το πιθανότερο σενάριο με πηγαίνει πιο κοντά στα όνειρά μου και αν μπορώ να αντέξω να διαχειριστώ το χειρότερο σενάριο, τότε μπαίνω. Δεν κάθομαι να ζητάω εγγύησεις. Δεν περιμένω να συμφωνήσουν όλοι. Δεν περιμένω να σταματήσει ο φόβος. Μπαίνω και μπαίνω με αυτοπεποίθηση. Γιατί η αυτοπεποίθηση δεν σημαίνει ότι ξέρω πώς θα κερδίσω. Αυτοπεποίθηση σημαίνει ότι ξέρω ακόμη και αν δεν πάνε όλα όπως θέλω, μπορώ να σταθώ όρθιος. Αυτό είναι το skill. Να μην παίρνεις τυφλά ρίσκα, να μην αποφεύγεις όλα τα ρίσκα, να παίρνεις τα κατάλληλα ρίσκα, γιατί το μεγαλύτερο ρίσκο στη ζωή δεν είναι πάντα να μπεις. Πολλές φορές το μεγαλύτερο ρίσκο είναι να μείνεις απ' έξω.